Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Βλέπετε τον κύριο Γιώργο Παπαδόπουλο από Καλαμάτα. Κύριος Γιώργος από Καλαμάτα. Ναι. Αντιμετωπίζει πολλά προβλήματα εδώ στην Αθήνα. Τα προβλήματά σας, κύριε Γιώργο? Γιώργο, με το λεωφορείο όλα είναι κλειστό. Και ένα φορές μετά κλειστό. Κλειστό. Όλα μαλακία Ελλάδα. Ναι. Καταλαβαίνεις. Λεφτά υπάρχουν λεφτά. Δεν έχει λεφτά ρε φίλε. Δεν έχει λεφτά. Δεν έχει λεφτά, δεν έχει money. Βλέπετε No money, no έναν λεφτά. Αθηναίο ο οποίος τα προβλήματά του είναι πάρα πολλά. Οπότε η κρίση θα συνεχιστεί. Το μετρό σήμερα δουλεύει. Με το λεωφορείο όλα κλειστό. Κλειστό σήμερα. Κλειστό. Όλοι απεργούν. Οικονομία. Όνομα, λεφτά. Λεφτά. Δεν ναι. έχει ρε φίλε. Τίποτα. Τίποτα. Η Ελλάδα Δεν έχει καλά. δεν είναι καλά. Ναι. Ορίστε. Βλέπετε τα προβλήματα του Έλληνα μεροκαματσάρη, ο οποίος αντιμετωπίζει πάρα πολλά προβλήματα. Ευχαριστούμε κύριε Γιώργο. Να είστε καλά. Πάμε για ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Γρήγορα. Ο χρόνος είναι περιορισμένος. Θα τα ξαναπούμε σε λίγο.